Έχω καιρό να ψήσω με τον αδερφό μου τον Ανδρέα. Έτσι επιστράτευσα μεγάλες δυνάμεις. 3 διαφορετικά κρέατα, μεγάλο κοντοσούβλι, εξαιρετικό μείγμα μπαχαρικών και έτσι θα έχω ένα δυνατό αποτέλεσμα, μια μοναδική συνταγή που δεν την έχετε δοκιμάσει κανένα σας. Ούτε και αυτός φυσικά. Για να δείτε λοιπόν πώς έρχεται σε 0 χρόνο. Γεια σας. Να ξέρετε, εγώ το καλό πράγμα το μυρίζουμε από μακριά, από πολύ μακριά, από χιλιόμετρα. Έτσι λοιπόν ήρθα να δοκιμάσω αυτό το ωραίο κοντοσούφλι που θα φτιάξουμε σήμερα και να το απολαύσουμε. Άλλωστε να μην το αφήσω και μόνο το να βορεστεί το μαχιάσει. Είπαμε, η φιλοσοφία του ψησίματος είναι να μαζευόμαστε. Το ψήσιμο είναι απλά η αφορμή. Μείνετε μαζί μας γιατί έχουμε πολλά μπαχαρικά, έχουμε διαδικασία τέτοια την οποία θα πρέπει να ακολουθήσετε κατά γράμμα και το ψήσιμο θα είναι πολύ ωραίο. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά βήμα-βήμα. Πάμε λοιπόν. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Είμαστε οι αδερφοί Μαλιόρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Είναι η δουλειά μας. Αλλά το πάθος μας για το ψήσιμο είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy. Κάθε Πέμπτη ανεβάζουμε βίντεο. Αν θέλετε να μας ακολουθείτε, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και μην ξεχνάτε να κάνετε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχεται η ειδοποίηση. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Όπως σας είπα από την αρχή, έχουμε 3 διαφορετικά κρέατα. Χοιρινό και ξεκινάμε από το κιλότο μέχρι και την εφραμιά. Έχω μοσχάρι, το οποίο είναι από το στήθος, ξεκουκαλισμένο, και πρόβατο, και αυτό από το κιλότο μέχρι την εφραμιά, και αυτό ξεκουκαλισμένο. Τα κοκαλάκια δεν θα τα πετάξω, αμέσως μετά θα τα βράσω, και το ζουμάκι και όλα όσα αυτά ξεκουκαλίσω, τα μικρά τεμάχια κρέατος, θα κάνουμε μια πολύ καλή σούπα. Θα κάνουμε χοντρό κοντοσούβλι, άρα η κοπή του κρέατος θα είναι χοντρή. Πρώτα θα βγάλουμε το ψαρονέφρι από το χοιρινό και θα το κόψουμε σε μεγάλες λωρίδες. Περίπου τόσο να είναι τα κομμάτια. Το ίδιο θα κόψουμε και το μοσχάρι. Χοντρά κομμάτια. Και θα συνεχίσουμε με το πρόβατο και αυτό θα αφαιρέσουμε εδώ το κομματάκι που είναι το φιλετάκι του. Θα το κόψουμε κατά μήκος πρώτα και μετά σε μεγάλα κομμάτια. Η αναλογία των κρεάτων θα είναι τα μισά χοιρινό και τα υπόλοιπα μισά θα μοιραστούν σε πρόβιο και σε μοσχάρι. Για 5 κιλά συνολικού κρέατος θα χρησιμοποιήσουμε 5 γραμμάρια πιπέρι μαύρο σε κόκκους, 5 γραμμάρια μπαχάρι και αυτό σε κόκκους, μισό μοσχοκάριδο ή αλλιώς 2,5 γραμμάρια περίπου, 5 γραμμάρια αγριοκίμινο σε σπόρους, 5 γραμμάρια πάπρικα γλυκιά, 5 γραμμάρια μπούκοβο καυτερό, 2,5 κουταλάκια του γλυκού ρίγανη φρεσκοτριμμένη και 75 γραμμάρια αλάτι. Χρησιμοποιώ ανθό αλατιού, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε χοντρό αλάτι θαλασσινό. Όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε με προσοχή και υπομονή στο ουδί, να βγάλουν όλα τους τα αρώματα και να ενωθούν με το αλάτι. Έτσι θα έχουμε ένα πολύ αρωματικό αλάτι που με τη σειρά του θα μεταφέρει τα αρώματα στο εσωτερικό του κρέατος.
ένα υπέροχο άρωμα αναδύεται από τα μπαχαρικά. Είμαστε έτοιμοι. Αφού κόψουμε τα κομμάτια, τα απλώνουμε σε ένα μεγάλο ταψί και η πρώτη δουλειά που θα κάνουμε είναι θα τα περιχύσουμε με κρεμμυδόζουμο. 50 γραμμάρια για κάθε κιλό κρέας. Εμείς εδώ χρησιμοποιούμε 250 γραμμάρια κρεμμυδόζουμο. Θα αφήσουμε το κρέας μέσα στο κρεμμυδόζουμο για 15 έως 20 λεπτά για να απορροφηθεί όσο το δυνατόν περισσότερο το κρεμμύδι από το κρέας, γιατί αυτό θα μαλακώσει το κρέας μας και θα δώσει γεύση. Και φυσικά θα το ανακατεύουμε σε αυτή τη διάρκεια των 20 λεπτών, θα το ανακατέψουμε 2-3 φορές. Μετά από 20 λεπτά περίπου και αφού έχει απορροφηθεί σχεδόν όλο το ζουμί από το κρεμμύδι, θα προσθέσουμε σταδιακά τα μπαχαρικά και θα ανακατεύουμε. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε για ομοιόμορφη κατανομή. Το άρωμα που αναδύεται από τα μπαχαρικά που πέφτουν πάνω στο κρέας είναι φανταστικό. Ανυπομονώ να δω το τελικό αποτέλεσμα. Αλλά δεν τελειώνουμε με τα μπαχαρικά. Έχουμε ακόμα μία παρέμβαση να κάνουμε. Είναι και αυτή εξίσου σημαντική. Και πάμε για την τελική παρέμβαση. Θα ρίξουμε συνολικά 200 ml ηλιέλαιο. Θα βοηθήσει να μαλακώσει το κρέας, θα του δώσει υγρασία, επειδή δεν είναι παχύρευστο, αλλά έχει λεπτή υφή, εισχωρεί πιο εύκολα στο εσωτερικό του κρέατος και με τα οξέα του το μαλακώνει. Και δεν έχει κανένα ιδιαίτερο άρωμα, είναι ουδέτερο αρωματικά και γευστικά και έτσι δεν θα μας επηρεάσει το άρωμα που θέλουμε να δώσουμε με τα μπαχαρικά μας. Θα μαρινάρουμε για 24 ώρες περίπου στο ψυγείο, σκεπάζοντας το σκεύος με μεμβράνη. Πριν σουβλήσουμε το κοντοσούβλι, πάμε να ανάψουμε τη φωτιά. Τα κάρβουνα, όπως είπα, ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Γι' αυτό το προσάναμα το βάζουμε στην κορυφή, βαμβάκι με ινόπνευμα. Τα κάρβουνα ανάβουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Για να διευκολυνθείτε στο σούβλισμα, μπορείτε να απλώσετε τα κομμάτια πάνω σε μία λαδόκολλα με τέτοια διάταξη όπως θα σουβλιστούν. Και μπορούμε να υπολογίσουμε έτσι πόσο μεγάλη θα γίνει η σούβλα για να ανάψουμε τη φωτιά πριν αρχίσουμε να σουβλίζουμε. Όπως βλέπετε, έχουμε ολοκληρώσει το σούβλισμα. Σουβλίσαμε σε μία μικρή σούβλα 10x10 και σε μία μεγαλύτερη 16x16, για να δούμε αν μπορείτε να χρησιμοποιεί κάποιος και τη σούβλα του αρνιού. Η διάταξη των κομματιών για το σούβλισμα είναι χοιρινό, μοσχάρι, χοιρινό, πρόβατο, χοιρινό. Και πάμε κατά αυτόν τον τρόπο ώσπου να σουβλίσουμε όλα τα κομμάτια ομοιόμορφα. Και πάμε τώρα στο δεύτερο στάδιο, γιατί όλα αυτά θα τα τυλίξουμε με μπολιά χοιρινή. Με προσοχή θα τυλίξουμε όλο το κοντοσούβλι με χοιρινή μπόλια. Είναι πιο λεπτή από ότι είναι μια πρόβια ή αρνίσια και με λιγότερο λίπος και γλυκό λίπος, με γλυκιά γεύση. Εξάλλου στο κοντοσούβλι μας κυριαρχεί το χοιρινό κρέας. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε κομματάκια από την μπόλια μας για να δέσουμε σε 3-4 σημεία το κοντοσούβλι, για να μην μας ξεδιπλωθεί κατά το ψήσιμο. Θα μπορούσαμε να στηρίξουμε την μπόλια και με οδοντογλυφίδες ή να τη δέσουμε με ένα λεπτό σκηνάκι. Εγώ προτιμώ να τη δέσουμε με το ίδιο κομμάτι από την μπόλια. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα, θα ρίξουμε λίγη στάχτη όμως πάνω, γιατί θα ψήσουμε στην αρχή αργά, σε σιγανή φωτιά. Τα κομμάτια από το κοντοσούβλι είναι μεγάλα και όταν έχουμε μεγάλα κομμάτια σε κοντοσούβλι ψήνουμε σε σιγανή φωτιά και αργά, να έχουμε ένα αργό ψήσιμο. Ελέγχουμε τη φωτιά μας και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο.
Θα ψήσουμε στις εσωτερικές θέσεις, στην πιο πάνω θέση. Όσοι έχουν τη δυνατότητα να έχουν τις σούβλες τη μία κοντά στην άλλη, καλό είναι να ψήσουν το κοντοσούβλι σε δύο σούβλες, όπως εδώ. Να μοιράσουν τα κομμάτια δηλαδή σε δύο σούβλες και όχι σε μία. Εάν ψήναμε σε μία σούβλα, έπρεπε η φωτιά να ήταν μέχρι την άλλη άκρη. Δηλαδή θα χρησιμοποιούσαμε διπλάσια κάρβουνα. Αυτό όμως προϋποθέτει να έχουμε θέσεις κοντά η μία στην άλλη. Εάν οι σούβλες όμως απέχουν πολύ η μία από την άλλη, τότε καλά είναι να ψήσουμε σε μία σούβλα το κοντοσούβλι, γιατί αλλιώς δεν μπορούμε να μοιράσουμε τη φωτιά. Και μας μένει ελεύθερος χώρος στην ψισταριά μας, αριστερά, να ψήσουμε λίγο πιο μετά κάτι σε μικρά κοντοσούβλια για την παρέα, γιατί αυτά τα δύο θα αργήσουν. Είπαμε θα κάνουμε αργό ψήσιμο που θα κρατήσει τουλάχιστον 3 ώρες. Όπως βλέπετε έχει αρχίσει να βράζει μέσα, φαίνονται τα υγρά που συγκρατούνται από τη σκέπη, βλέπετε. Αυτό θα βοηθήσει στο να γίνει πολύ μαλακό το κοντοσούβλι μας, αλλά θέλει υπομονή. Αργό ψήσιμο θέλει το χρόνο του. Τούλες, ψητές, σαλάτες. Η αναμονή για το τελικό ψητό είναι μακρά. Τα πρώτα μεζεδάκια για να πιούμε τα κρασάκια μας. Ψωμί στη σούβλα. Τραγανό. Η παρέα θέλει μεζεδάκι για να περάσει η ώρα ώσπου να πάμε στο κυρίως ψητό. Και τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Η φιλοσοφία του ψησίματος είναι αυτή. Μεζεδάκι, παρέα, το ψητό η αφορμή. Έλα Αργύρια, το κατεβάσουμε πιο κάτω. Βγάζω εγώ πρώτος. Κατεβήκαμε πιο χαμηλά στη φωτιά για να μην αναγκαστούμε να ανοίξουμε και να δυναμώσουμε τη φωτιά. Αυτό θα γίνει προς το τέλος. Το ψήσιμο προχωράει. Είμαστε σχεδόν 2 ώρες και κάτι και οι μεζέδες συνεχίζουν. Με χρόνο ψησίματος 2 ώρες και 3 τέταρτα και με θερμοκρασία πάνω από 70 βαθμούς είναι η ώρα να ανοίξουμε και να δυναμώσουμε τη φωτιά. Τώρα θέλουμε όλη την ένταση για το τελικό στάδιο ψησίματος. Έχουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά και έτσι θέλει σε αυτό το στάδιο. Ο Ανδρέας είναι ειδικός στα μεζεδάκια. Είμαστε έτοιμοι να πάρουμε μια τελική θερμοκρασία ακόμα. Η θερμοκρασία είναι κοντά στους 90 βαθμούς. Πρέπει να το βγάλουμε. Μετά από 7-8 λεπτά που το σκεπάσαμε με αλουμινόχαρτο, ανοίγουμε και είμαστε έτοιμοι για να δοκιμάσουμε. Ειλικρινά έχω πολύ μεγάλη αγωνία να δω τη γεύση. Φαίνεται καλοψημένο. Υπέροχα αρώματα αναδύονται. Πριν προχωρήσω στο κόψιμο της άλλης σούβλας, δεν αντέχω. Πρώτα θα ξεκινήσω να δοκιμάσω το χοιρινό. Εξαιρετικά αρώματα. Πολύ μαλακό. Αργύρια και Ανδρέα. Λίγο πράγματα. Εξαιρετικές γεύσεις όλες. Είναι για πολύ κρασί. Λοιπόν, καλά ψησίματα σε όλους. Πάμε γιατί περιμένει η παρέα.